Κύριε Καρακλά, να σας ευχαριστήσω καταρχήν για την πρόσκληση. Εγώ θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι μπήκαμε, όχι μόνο η Κύπρος, θα έλεγα ο κόσμος ολόκληρος, αλλά χωρίς καμιά αμφιβολία η περιοχή στην οποία ζούμε εμείς, που είναι η Ευρώπη, σε μια καινούργια σφαίρα γεγονότων, σε μια νέα εποχή, όπου οι λαοί, είτε δια της αποχής, είτε με άλλους τρόπους, αναζητούν συμμετοχή στις πολιτικές αποφάσεις. Θεωρώ ότι είμαστε στο μετέχμιο μιας αλλαγής του τρόπου που διακυβερνούνται οι λαοί και θεωρώ ότι τα κόμματα και οι πολιτικοί ηγέτες θα πρέπει να καταφέρουμε να μπούμε σε αυτή την καινούργια εποχή, δίνοντας δύναμη στους πολίτες, αλλά και ταυτόχρονα οι ίδιοι οι πολίτες να καταφέρουν σιγά σιγά, πέραν από την αναζήτηση εξουσίας, να επιμεριστούν και μέρος της ευθύνης για την διακυβέρνηση. Αυτό θεωρώ ότι είναι το κύριο αίτημα της αποχής. Το δεύτερο που έχω να πω είναι ότι μπαίνοντας σε αυτή την καινούργια εποχή προβλημάτων, αυτά τα προβλήματα δεν μπορούν να επιληθούν χωρίς εθνική σύνεση και συνένεση. Και νομίζω ότι οι πληθυσμοί, οι πολίτες, οι λαοί της Ευρώπης και ο κυπριακός λαός θα δώσει το τεκμήριο της πίστης στους πολιτικούς εγίνους και στα κόμματα εκείνα που θα αναγνωρίσουν ότι για να επιληθούν προβλήματα χρειάζεται σύγκληση ιδεών, χρειάζεται προσήλωση στις αρχές του καθενός, αλλά δυνατότητα να μπούμε στον τρόπο που σκέφτεται αυτός που σκέφτεται διαφορετικά από μας. Εάν δεν καταφέρουμε να συνενώσουμε δυνάμεις, δεν θα μπορέσουμε να επιλύσουμε τα μεγάλα προβλήματα του τόπου, προβλήματα που έχουν και άλλοι λαοί, και να καταφέρουμε επιτέλους να μην μας συμβαίνει αυτό που συμβαίνει σχεδόν πάντοτε στην Κύπρο τις τελευταίες δεκαετίες. Και ποιο είναι αυτό? Ένας-ένας σκεφτόμαστε σωστά και όλοι μαζί κάνουμε λάθος. Μπορείς να πάρεις έναν πολιτικό ηγέτη και να κουβεντιάσεις κατηδία μαζί του και να σκεφτείς ότι είναι ένας σοφός άνθρωπος. Και όταν τους δεις μαζί στην τηλεόραση, όταν μας δεις μαζί στην τηλεόραση, να μεταμορφωνόμαστε σε χούλικαν. Πρέπει να καταφέρουμε ο δημόσιος λόγος μας να ενώνεται με το τι εστί λογική σκέψη, εκλογήκευση των πραγμάτων και προσπάθεια να βρούμε λύσεις. Είναι ο μόνος τρόπος, χωρίς να απεμπολεί κανείς τις αρχές του, χωρίς να απεμπολεί την πίστη στην κοινωνική δικαιοσύνη ποτέ, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που υποφέρουν, υπάρχουν οικογένειες οι οποίες δεν τα βγάζουν πέρα, χωρίς να αφήνεις πίσω αυτά τα δεδομένα, να μπορέσεις να κάνεις σύγκληση απόψεων, έτσι ώστε να οδηγηθούμε σε λύσεις μεγάλων προβλημάτων. Ευχαριστώ, κύριε.